Μεγάλες στιγμές, πολύ καλησπέρα σας. Πάει ο παλιός ο χρόνος. Πήρε ό,τι να πάρει μαζί του, μας άφησε, πέρασε από πάνω μας, μας άφησε τα σημάδια του, μας άφησε τα αποκαΐδια του. Μεταφορικός και κυριολεκτικός. Ας ελπίσουμε ο καινούριος που θα έρθει να είναι, θα μας βρει ένα χρόνο μεγαλύτερος, να μας βρει και λίγο σοφότερους, δεν το βλέπω, οπότε να μας βρει λίγο πιο τυχερούς. Γιατί έτσι με τα μυαλά που κουβαλάμε, μόνο στην τύχη μπορεί να ελπίζουμε. Να πάμε κάπως καλύτερα, να επιζήσουμε. Ο Σταμάτης ο Βασουλής δεν ξέρω αν και σε πόσους οφείλει. Υπάρχουν πολλοί που το οφείλουμε πολλά. Πολλά, δανεικά και γύριστα είναι αυτά, όπως ξέρετε. Νομίζεις. Και επειδή το οφείλουμε και πολλά και σαν ηθοποιοί και στον χώρο που είμαστε και το οφείλουμε και ως θεατές, για την πορεία του, για αυτά που έχει δώσει τόσα χρόνια στο θέατρο, σαν ηθοποιός, σαν συγγραφέας, σαν σκηνοθέτης. Σκηνοθετεί τα πάντα πια, εκτός από τη ζωή του νομίζω. Που και αυτό μην το λέω, Μην το λες, μην το λες. Και είπαμε λοιπόν ότι καλό θα ήταν να υποδεχτούμε μαζί το 2008, μπας και μας το σκηνοθετήσει ο Σταμάτης. Αυτό το 8 και μετά βλέπουμε. Να το υποδεχτούμε παρέα με τους φίλους και συνεργάτες. Είναι μια καταπληκτική παρέα εδώ πέρα. Τα τραγούδια που έχουμε επιλέξει είναι ένα και ένα. Νομίζω πως καλά θα μας μπει ο άτιμος, ο καινούριος. Πάμε να καθίσουμε. Πάμε.